Καλησπέρα σας από την Εντόπεν, την ελεύθερη φωνή της μοτοσικλέτας. Ακούτε την εκπομπή στον αέρα της μοτοσικλέτας με το Θανάση Μουρίκη. Εντάξει παιδιά, αυτό ήτανε. Μην αγχώνεστε. Μπορείτε να βάλετε στην ντουλάπα σας μέσα τα διάβροχα. Η κατάσταση ήταν πολύ σοβαρή και γι' αυτό ήμασταν σε κατάσταση emergency. Όμως ο καιρός δικαίωσε τους μοτοσυκλετιστές, δικαίωσε το καλοκαίρι, την άνοιξη δεν την είδαμε, περάσαμε από το φθινόπωρο στο χειμώνα και από το χειμώνα στο φθινόπωρο και τώρα κατευθείαν στο καλοκαίρι. Όπως και να έχει, οι καιρικές συνθήκες δεν μας πτωούν, πάνω στη μοτοσυκλέτα είμαστε, τον εξοπλισμό μας τον έχουμε, την καλή μας τη διάθεση την έχουμε για να εκδρομεύσουμε, να μοτοσυκλετήσουμε, να μαρσάρουμε, να γκαζώσουμε, να φρενάρουμε και φυσικά να δώσουμε και στον κόσμο υλικό τηλεοπτικό μέσα από το Moto in Action, που δεν ξεχνάμε ποτέ ότι κάθε Σάββατο 6.30 είναι στο Action 24 και αυτή τη βδομάδα θα σας παρουσιάσουμε Kawasaki Versus 1000 και συγκεκριμένα την έκδοση SE, δηλαδή Special Edition, και αμέσως μετά θα δούμε Keyway και πιο συγκεκριμένα το Target 125. Βέβαια, για να είμαστε και σωστοί και κοινωνικά πιο κοντά στον αναβάτη, έχουμε τον κύριο, και τον κύριο Θανάση Χούντρα, ο οποίος με τα Riding Tips μας δίνει κάθε εβδομάδα συμβουλές για το πώς θα οδηγήσουμε τη μοτοσυκλέτα μας με μεγαλύτερη απόλαυση και μεγαλύτερη ασφάλεια. Πλάκα στην πλάκα, τρίτο καλοκαίρι έρχεται για το Moto in Action και 4 χρόνια έχουν περάσει για τον αέρα της μοτοσυκλέτας εδώ στα στούντιο της Ertopen. Σημασία έχει ότι ο καιρός περνάει γρήγορα, εάν περνάει όμορφα, και κοιτώντας πίσω βλέπουμε αναμνήσεις, εμπειρίες, καταστάσεις και όλα αυτά συνθέτουν ουσιαστικά τη δράση μας. Η δράση είναι ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Και η αλήθεια είναι ότι ο κόσμος έχει πλέον τη δυνατότητα μέσα από το ίντερνετ και μέσα από άλλες δυνατότητες και ιδέες, γιατί η δράση είναι και η έμπνευση, να εκφράζεται, να επικοινωνεί. Και αν το θέλουμε, σε αυτή την εκπομπή ξεκινάμε μία συζήτηση, μία παρουσίαση για την δυνατότητα που έχει ο μοτοσυκλετιστής, ο άνθρωπος γενικότερα, να εκφράζεται. Και δεν είναι ψέματα ότι το MotoVlog είναι μία έκφραση, μία μοτοσυκλετιστική έκφραση. Γι' αυτό σκέφτηκα λοιπόν να φέρω έναν φίλο μου, έναν φίλο της εκπομπής, αλλά και έναν, αν το θέλουμε, συνάδελφο επικοινωνιακά μέσα από το χώρο της μοτοσυκλέτας, από το μετερίζει του ίντερνετ, που κανείς δεν μπορεί να το υποτιμήσει αυτό, γιατί είναι μια υπερδύναμη και ακόμα δεν έχουμε δει τίποτα. Έναν άνθρωπο που μοτοβλογκάρει, ρε παιδί μου, και όχι μόνο. Μοτοβλογκάρει με το δικό του τρόπο. Γι' αυτό δεν θα μακριάσω άλλο, θα σας παρουσιάσω το φίλο μου τον Δημήτρη, κατά κόσμον, αλλά για το ίντερνετ, Κούκος Ράιντερ. Καλησπέρα Δημήτρη, καλώς ήρθες στον αέρα της μοτοσυκλέτας. Καλησπέρα σε όλους, καλησπέρα στους ακροατές σου και εύχομαι σε όλους, με τώρα που καλοκαίριασε, να έχουν καλές βόλτες, πάντα όρθιοι και με προσοχή στους δρόμους. Εγώ τώρα ξέρεις τι συνειδητοποίησα. Ότι σου έχω δώσει το καλό μικρόφωνο. Πώς θα το κάνουμε τώρα αυτό? Πάντα έχω το καλό μικρόφωνο. Πάντα. Λοιπόν, έχεις πάρει το καλό μικρόφωνο και στο διάλειμμα θα τα αλλάξουμε. Όχι, φυσικά είναι για τους φιλοξενούμενους το καλό μικρόφωνο. Εγώ έχω καλή φωνή έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, Δημήτρη, καταρχάς καλώς ήρθες στον αέρα της μοτοσυκλέτας. Ανταποκρίθηκες άμεσα. Έχουμε και μία έκπληξη για τον κόσμο που θα του την αποκαλύψουμε πολύ σύντομα, όχι μέσα από αυτήν την εκπομπή. Θα κάνουμε μία μικρή αλλά πολύ ουσιαστική πρώτη συνεργασία και θα μάθει ο κόσμος μέσα στις επόμενες εβδομάδες, μέσα από το πλαίσιο των εκπομπών του Moto in Action, τι ετοιμάζουμε μαζί με το Gukos Rider. Σωστά το λέω? Σωστά, σωστά. Να μας συστηθείς ολοκληρωμένα, γιατί είπα μόνο το πρώτο, Δημήτρης, να δώσουμε έτσι ονοματεπώνυμο, γιατί μου αρέσει μέσα από τις ραδιοφωνικές εκπομπές να έχουμε προφίλ, ρε παιδί μου, πώς να το πούμε. Παρότι εμείς οι motovloggers συνήθως αναζητάμε την ανωνυμία, έτσι. Ναι, ισχύει αυτό. Ισχύει. Το έχω καταλάβει και από άλλους που έχουν δημιουργήσει προφίλ περσόνες και καλά έχουν κάνει. Και πάνω κάτω νομίζω ότι όλοι έτσι ξεκινάνε. Θες να μείνουμε στο Δημήτρης, κανένα πρόβλημα? Όχι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Να πω και το επώνυμο, Δημήτρης Ματσούκας λέγομαι. Αυτό που προσπαθούν οι περισσότεροι είναι ουσιαστικά να δημιουργήσουν μια περσόνα, ένα προφίλ, μέσα από το οποίο να βγάλουν αυτό που οι ίδιοι θέλουν ανώνυμα. Ίσως γιατί το motovlog εδώ, τουλάχιστον στην Ελλάδα, είναι κάτι το οποίο στις αρχές του ήταν παρεξηγημένο. Παρεξηγημένο, δηλαδή, για ποιο λόγο? Παρεξηγημένο γιατί τους φαινόταν περίεργο κάποιος να είναι πάνω σε μια μηχανή με μια κάμερα και να αρχίσει να μιλάει και να κουνάει χέρια. Τους φαινόταν πάρα πολύ περίεργο και μάλιστα και στις αρχές εμένα, όταν το έκανα αυτό. Ακόμα και στα φανάρια, για παράδειγμα, που σταματούσα και μιλούσαμε, κοιτούσαν λες και βλέπαν κάποιον. Καλά, εντάξει, αυτό είναι περίεργο τώρα. Ναι, δηλαδή, όταν βλέπεις τον άλλον να παραμιλάει και δεν έχει συνειδητοποιήσει, γιατί ο κόσμος δεν έχει εξοικειωθεί. Εντάξει, τώρα έχουμε αρχίσει και το δεχόμαστε αυτό πιο εύκολα. Πριν από 5 και λίγο πιο πίσω χρόνια, δεν έχει εξοικειωθεί με την ιδέα ότι ο άλλος έχει μια onboard κάμερα και γράφει εικόνα και ήχο εκείνη την ώρα. Βλέπει τον άλλον να μιλάει, να κουνάει χέρια, να εκφράζεται, να βλέπει και εγώ τώρα σου μιλάω, κουνιέμαι, χορεύω, κάνω χούλα χουπ. Δεν μπορεί τώρα να έχει τον άλλο δίπλα και να τον βλέπει και να μην τον κοιτάξει. Να πει τι γίνεται εδώ. Ναι, μα ήταν
κάτι ξένο ουσιαστικά όλο αυτό. Και λέω ήταν γιατί από ό,τι βλέπω όλο και περισσότερο εμφανίζεται κυρίως στο ίντερνετ όλο αυτό, γιατί ιντερνετικό είναι εδώ που τα λέμε όλο αυτό. Αλλά πλέον νομίζω ότι και ο περισσότερος κόσμος, μιλάω για ανθρώπους που παρακολουθούν ίντερνετ, YouTube κλπ. Πλέον έχει κάνει αυτό το πράγμα λίγο αναγνωρίσιμο. Δηλαδή βλέπουν ότι έχεις μια κάμερα και αμέσως ψάχνουν να δουν ποιος είναι αυτός. Μάλιστα, μάλιστα. Εγώ δεν το έχω εισπράξει αυτό, γιατί γενικά δεν κάνω vlog, δεν κυκλοφορώ με κάμερες. Αλλά θέλω λίγο, μιας και μιλήσαμε για μότο vlog και μπήκαμε λίγο έτσι βαθιά, να δούμε αν το θέλουμε και ιστορικά στην πρόσφατη ιστορία του ίντερνετ, πώς ξεκινάει το motovlog. Αν ξέρουμε ποιοι είναι δηλαδή, ας πούμε, οι πατριάρχες του είδους. Κοιτάξτε, σίγουρα δεν είναι Έλληνες. Καλά, τι είπες τώρα. Αυτό ξεκίνησε από το εξωτερικό, εάν δεν κάνω λάθος, νομίζω ξεκίνησε από τη Ρωσία πρώτο. Διαδόθηκε πολύ στην Αμερική. Και από εκεί και πέρα σιγά σιγά εξαπλώθηκε και στην Ευρώπη. Ξεκίνησε από την Αγγλία σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Για ποια εποχή μιλάμε τώρα, για την εποχή των πρώτων on-board σε κάμερες? Μιλάμε για περίπου 3 ή 4 χρόνια πίσω, χοντρικά. Α, τόσο φρέσκο είναι το motovlog. Μιλάμε για Ελλάδα. Τώρα στην Αμερική, για παράδειγμα, θα πρέπει να ήταν τουλάχιστον καμιά δεκαετία, ίσως, φαντάζομαι. Μάλιστα, μάλιστα. Να έρθουμε λοιπόν στα εγχώρια. Motovlog στην Ελλάδα. Πότε συναντάμε το motovlogger και αν ξέρουμε περίπου ποιος είναι αυτός? Και αν υπάρχει ακόμα και τώρα, δηλαδή, μέσα στο διαδίκτυο. Motovlogger. Δεν θυμάσαι ποιος μπορεί να είναι motovlogger. Δεν έχεις το μυαλό σου. Υπάρχουν αρκετοί οι οποίοι το κάνουν αυτό το πράγμα. Υπάρχουν 1-2 συγκεκριμένα άτομα τα οποία ουσιαστικά είναι αυτά που τα φέρανε στην Ελλάδα. Μάλιστα. Και από εκεί ορμόμενοι περισσότεροι ξεκίνησαν και αυτοί αγοράζοντας μια action cam να τη βάλουν στο κράνος τους και να αντιγράψουν σε ουσιαστικά αυτό που κάνουν. Πριν από 5 χρόνια ξεκινάει. Αυτό περίπου πριν από 4-5 χρόνια. Τουλάχιστον τότε το πρωτοσυνάντησα εγώ όταν το είδα. Και ήταν και τότε που άρχισε σιγά σιγά να μπαίνει και εμένα το μυαλό μου σε αυτό το τρυπάκι. Του στείλω ότι μήπως μπορώ να το κάνω κι εγώ αυτό το πράγμα. Εσένα τι σου άρεσε αυτό, δηλαδή ήταν που σε τράβηξε? Ήθελες να επικοινωνήσεις με τον κόσμο, ήταν ανάγκη επικοινωνίας? Είχα ξεκινήσει με τις κάμερες, με μια κάμερα στο κράνος, πριν βγω σαν motovlogger έξω στο YouTube. Και αυτό το έκανα από εσωτερική αναζήτηση, γιατί ήθελα, μπαίνοντας στον κόσμο της μοτοσυκλέτας και αρχίζοντας τις πρώτες μου βόλτες ταξίδια, να πω ότι θέλω να τα έχω για προσωπικό μου αρχείο, να τα βλέπω και να τα κάνω. Δεν είχες στο μυαλό σου δηλαδή να επικοινωνήσεις αυτό το πράγμα προς τα έξω? Στην αρχή όχι. Στην αρχή όχι. Όταν όμως έβλεπα ότι κάνοντας αυτά τα ταξίδια που έκανα με τους φίλους μου, ήταν κάτι που θα μπορούσε και κάποιος άλλος να το δει. Και μέρη τα οποία δεν έχει πάει να τα δει και αυτά και να τον ενδιαφέρει κάτι και να μάθει κάτι από αυτά. Ξεκίνησα περισσότερο με το γραπτό λόγο. Δηλαδή, στα πρώτα μου βίντεο, για παράδειγμα, αντί να μιλάω, έγραφα σαν υπότιτλους από κάτω τι βλέπω και τι κάνω. Παρ' όλα αυτά, όμως, όλο αυτό δεν με κάλυπτε προσωπικά. Δηλαδή, δεν μπορούσα να μεταδώσω ακριβώς το συνέστημα της στιγμής εκείνη τη στιγμή. Οπότε. Γιατί δεν μίλησες σε άγχος σε αυτό, λες τώρα πώς θα τα πω? Ναι, ναι. Στην αρχή μου φαινόταν παράξενο το να εκτεθώ στον κόσμο. Βέβαια μετά το αποφάσισα με την κάλυψη του κράνους. Λέω θα φοράω ένα κράνος, θα μιλάω, δεν ξέρουν ποιος είμαι, έχω ένα ψευδώνυμο, οπότε είναι πολύ εύκολο να το κάνω. Αυτό όμως γίνεται στην αρχή. Μετά όταν είδα ότι αυτό εξελίσσεται σιγά σιγά. Με συγχωρείς, σκέφτηκες να πατήσεις πάνω στην εικόνα με σπικάζ ή το έκανες κατευθείαν με την παρουσίαση την ώρα της κύλησης της μοτοσυκλέτας? Στην αρχή ήταν πάνω στη μοτοσυκλέτα αποκλειστικά. Ναι. Γιατί ήθελα αυτό που σου είπα, να μεταδώσω εκείνη τη στιγμή ότι αυτό που βλέπω, αυτό που νιώθω, να το μεταφέρω στον άλλον κατευθείαν. Ναι. Αργότερα όμως, βέβαια, επειδή όλα τα πράγματα εξελίσσονται και θες να εξελίξεις αυτό το οποίο κάνεις, παίρνεις το δρόμο αυτό που τον οποίο πιστεύεις ότι εσύ θα αποδώσεις καλύτερα και θα βγάλεις αυτό που θέλεις προς τα έξω. Οπότε γυρνώντας το σε ένα κάπως διαφορετικό στυλ από αυτό που συνήθως κάνουν οι περισσότεροι, δηλαδή το να βάλουν μια κάμερα πάνω και αυτό που βλέπουν απλά να λένε τι γίνεται, εγώ ήθελα να μεταφέρω πέρα από τις εικόνες και την εμπειρία που έχω, να μεταφέρω και πράγματα, πληροφορίες για κάποιον ο οποίος μπορεί να τον ενδιαφέρει. Μάλιστα. Να πάει σε ένα μέρος. Θα μιλήσουμε για αυτές τις λεπτομέρειες στην πορεία της εκπομπής. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο που έχει να κάνει με αριθμούς και καμιά φορά αριθμοί δείχνουν και την τάση που υπάρχει στην εποχή. Πόσοι μοτοβλόγκερ υπάρχουν περίπου αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, ενεργοί? Ενεργοί είναι λίγοι. Και λέω λίγοι γιατί ξεκινήσανε πάρα πολύ. Ωραία, συγγνώμη, όταν λέμε ενεργοί, δηλαδή για πόσα βίντεο να ανεβάζουν στο YouTube θεωρούμε έναν vlogger ενεργό? Δηλαδή μιλάμε για ένα βίντεο πάνω από 2 βίντεο το μήνα, 3. Ναι, συνήθως εκείνη η συχνότητα που παίζουν οι περισσότεροι. Ωραία, μιλάμε από 2 μέχρι 3 βίντεο το μήνα. Αλλά αυτό εξαρτάται και από το τι ακριβώς βίντεο κάνεις. Δηλαδή, πώς είναι λοιπόν οι ενεργοί με αυτά τα 2-3 βίντεο το μήνα? Έστω και μένα, ρε παιδί μου, εντάξει. Ας πούμε ότι είναι περίπου στους 10.
Είναι 10 motovlogger. Motovlogger. Γιατί άμα πάμε και σε vlogger που κάνουν, ξέρω εγώ, τεστ σε φαγητά, δοκιμές και τα σχετικά, και χαθήκαμε. Όχι, όχι. Μιλάμε αποκλειστικά για motovlogger αυτή τη στιγμή. Ωραία. Έχουμε περίπου 10 motovlogger στην Ελλάδα που ο καθένας το προσεγγίζει με διαφορετικό τρόπο ή βλέπουμε κάποιες απόψεις και συγκλίνουν ή προσεγγίσεις πιο σωστά και συγκλίνουν στον τρόπο παρουσίασης. Κοίταξε, ο καθένας έχει το δικό του στυλ. Αυτό είναι σίγουρο. Δεν μπορεί ο ένας να αντιγράψει απόλυτα τον άλλον, γιατί και ο καθένας κάνει διαφορετικά πράγματα. Από εκεί και πέρα όμως είναι το τυπικό, αν μου επιτρέπετε να πω αυτή τη λέξη, motovlog, δηλαδή που βάζεις μια κάμερα στο κράνος και ξεκινάς και μιλάς, και είναι και ένα άλλου είδους motovlog το οποίο μπορεί να εμπεριέχει παρουσιάσεις από κάποια μηχανάκια φίλων, για παράδειγμα, μπορεί να εμπεριέχει κάποια εκδρομή που έχει πάει κάποιος και απλά γράφει, βάζει μια μουσική από πίσω και το παραδίδει στον κόσμο σαν κοιτάξτε πήγα μια εκδρομή και βάλτε και τη μουσική από πίσω να το δούμε ή να χαρούμε και να τα απολαύσουμε τα πλάνα. Και υπάρχει και το άλλο, το οποίο είναι αυτό στο οποίο προσεγγίζω, το οποίο βάζω τον εαυτό μου εγώ. Το οποίο είναι αυτό που είπα και στην αρχή, ότι ναι, μεν θέλω να δείχνω, αλλά παράλληλα θέλω και να δίνω τις πληροφορίες στον κόσμο. Λοιπόν, για πληροφορίες μιλήσαμε, για την πρώτη εικόνα του motovlog από τη δικιά σου οπτική γωνία, σαν να πούμε επαγγελματίας motovlogger. Βέβαια, οι motovlogger είναι ερασιτέχνες και το κάνουν επειδή αγαπάνε αυτό που κάνουν, την επικοινωνία και την παροχή πληροφοριών και εικόνων. Λέω να περάσουμε στην πρώτη μουσική επιλογή και αμέσως μετά θα επανέλθουμε με Κούκος Ράιντερ και πολύ motovlog. Δημήτρης Κούκος. Δεν σε έχουν πει ποτέ Δημήτρη Κούκο. Εγώ το είπα τώρα και το κατακόσμιο όνομα και το και του vlog. Δημήτρης Κούκος. Δηλαδή. Yeah. Μην αρχίζουν και σου λένε τίποτα τρελά. Ο Μπουρίκης είπε Δημήτρη Κούκος. Κούκος Ράιντερ, λοιπόν. Κατά κόσμο Δημήτρης, όπως είπαμε και νωρίτερα, μιλάμε για motovlog. Δημήτρη, αλήθεια, τι μοτοσυκλέτα έχεις? Δεν έχω προσέξει. Έχω μία Kawasaki Versys του 2008, 650 κυβικά. Kawasaki Versys, λοιπόν, μια κορδωμένη street μεσαίας κατηγορίας. Ακριβώς, ένα πολυεργαλείο, μπορώ να πω. Πολυεργαλείο. Σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψει να πω ότι και εμείς είμαστε στο πλαίσιο των δοκιμών και των γυρισμάτων του Versys 1000SE, όπως είπα και νωρίτερα. Special Edition, μια μοτοσυκλέτα ταξιδιωτική. Μην τη βάλετε στο μυαλό σας και τη συγκρίνετε με S1000XR, με Tracer, με Ducati 1260. Καμία σχέση. Tracer είναι μια ταξιδιωτική μοτοσυκλέτα. Όχι ότι δεν στρίβει, δεν παίζει μαζί, δεν φρενάρει και track day κάνει αμαλάχη. Όμως προσανατολίζεται πιο σωστά, καλύτερα, σε highway ανοιχτούς δρόμους, καταπίνοντας ευθείες και στρίβοντας σε ανοιχτές παρατεταμένες. Και σε αυτό το σημείο πρέπει να πω ότι Kawasaki, και συγγνώμη Δημήτρη που σου κλέβω το χρόνο, αλλά πρέπει να πούμε και δύο λόγια για το Versys το 1000, μιας και είσαι και εσύ αναβάτης Versys 6,5, βέβαια δεν έχει να κάνει, είσαι στη φιλοσοφία της πολυμορφικότητας. Έχω οδηγήσει και το 1000 για το προηγούμενο μοντέλο, βέβαια, και ήταν κάτι πολύ καλό. Κάτι πραγματικά πολύ καλό. Εδώ πρέπει να πούμε ότι η Kawasaki έχει φέρει την τεχνολογία στα πλαίσια του σήμερα και στη δυνατότητα του και στις δυνατότητες που θα ήθελε ο αναβάτης για να είναι και λίγο πιο γκατζετάκιας. Βέβαια, σε αυτό το σημείο πρέπει να πω ότι έχουμε ένα ποντεσιόμετρο που μας δείχνει πόσο ανοίγουμε τον γκάζι, δηλαδή το throw position system, έχουμε και εικονική αναπαράσταση και ένα αντίστοιχο εικονικό ποντεσιόμετρο που μας δείχνει πόσο φρενάρουμε. Και το περίεργο είναι ότι υπάρχει και μια στάθμη κέντρου βάρους σε ένα εικονίδιο μοτοσυκλέτας Versys, το οποίο αυτό το σημάδι, το πράσινο ποβάλ, φρενάροντας μετατοπίζεται μπροστά και ανοίγοντας τον γκάζι μετατοπίζεται πίσω. Μας δείχνει πού είναι το κέντρο βάρους της μοτοσυκλέτας. Και θα πω σε αυτό το σημείο άχρηστες πληροφορίες. Ειδικά όταν οδηγάμε, δεν χρειάζεται να έχουμε. Όμως έχει το connectivity, δηλαδή επικοινωνεί με το smartphone η μοτοσυκλέτα και μπορούμε όλα αυτά μαζί με το μυρογνωμόνιο της κλίσης που βλέπει δεξιά-αριστερά να πάρουμε κάποιες πληροφορίες αν κάνουμε μια συγκεκριμένη διαδρομή ή ένα track day. Είπαμε και κάποια πράγματα για το SE της Kawasaki. Μιας και μιλήσαμε για όλες αυτές τις πληροφορίες που μπορούν να σου αποσπάσουν την προσοχή, θα ήθελα να σε ρωτήσω κάτι. Όταν κάνεις motovlog και έχεις μια κάμερα πάνω σου και μιλάς και συγκεντρώνεσαι και σε αυτά που θα πεις, δεν σου αποσπάει την προσοχή από την οδήγηση? Ναι, και αυτό είναι κάτι το οποίο το έχω πει και, και στα βίντεο που κάνω. Και γιατί το έχω ζήσει από κοντά. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να λειτουργεί το μυαλό σου σε πολλά πράγματα ταυτόχρονα και οπωσδήποτε όταν παίρνεις το μυαλό σου, έστω και κατά ένα μικρό μέρος από την οδήγηση, αυτό σου προσθέτει ένα κίνδυνο. Ναι. Έτσι, δηλαδή το να έχεις μια κάμερα στο κράνος, να προσέξεις τι πλάνα θα πάρεις, να σκέφτεσαι τι θα πεις και ταυτόχρονα να κοιτάς το δρόμο, να διαβάζεις το δρόμο και να δίνεις πληροφορίες στη μηχανή, όλο αυτό σίγουρα. Πώς το λένε. Σε αποσυντονίζει. Από την οδήγηση. Σε αποσυντονίζει και τολμώ να πω ότι παρότι γενικότερα θέλω να προάω και την ασφάλεια και να οδηγούμε σωστά κλπ. Έχουν τύχει μία-δύο φορές που έχω πιάσει τον εαυτό μου και λέω: όπα, εδώ κινδύνεψες. Έχεις προσπαθήσει ποτέ να κάνεις κάτι υπερβολικό για να φανείς στο βίντεο, δηλαδή να οδηγήσεις πιο γρήγορα από ό,τι συνήθως κάνεις?
Δεν θα το έκανα αυτό. Δεν το έχω κάνει και δεν θα το έκανα. Γιατί η ασφάλεια είναι πάνω απ' όλα, παιδιά. Και το βίντεο καλά είναι και η χαρά να τα βλέπουμε είναι καλά. Αλλά η ασφάλεια είναι πάνω απ' όλα. Να είμαστε όλοι σώοι, να κάνουμε και τα επόμενα. Σε αυτό το σημείο θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου και θέλω και εγώ να περάσω ένα μήνυμα ως παρουσιαστής του Moto In Action και να πω ότι πραγματικά οι κάμερες είναι αιτία για πολλά ατυχήματα, δυστυχώς και δυστυχήματα που έχουν συμβεί. Γι' αυτό έχουμε δει και κάτι απέσιες σκηνές στο ίντερνετ που έχουμε καταστροφές σε μοτοσυκλέτες αλλά και κυρίως. Ναι, τραυματισμούς σε αναβάτες. Δεν πρέπει να παρασύρνουμε τον, να παρασυρθεί ο εαυτός μας, να παρασυρθούμε ποτέ από τις κάμερες. Δυστυχώς οι κάμερες είναι μια παγίδα, ένα δόλωμα που θέλοντας να βγάλουμε ένα καλό βίντεο για τον ΑΒ λόγο ή να δούμε τον εαυτό μας είτε να πάρουμε περισσότερες θεάσεις στο YouTube, πολλές φορές ο κόσμος ρισκάρει. Και να ξέρετε ότι δεν απέχει καθόλου το να γίνει το ατύχημα από το καλό βίντεο και το εντυπωσιακό πλάνο. Και εγώ έχω πιαστεί τον εαυτό μου να κάνω αυτό το λάθος και αποφάσισα από ένα σημείο και μετά, όταν ακόμα ήμουν στις αρχές, τα έκανα αυτά τα λάθη, να είμαι focus και να οδηγώ όπως θα οδηγούσα αν δεν υπήρχε πουθενά καμία κάμερα. Συνήθως εκεί γίνονται τα λάθη στην αρχή, γιατί υπάρχει και ο ενθουσιασμός, υπάρχει και το θέλω να το κάνω, αλλά στην πορεία καταλαβαίνεις ότι δεν είναι αυτή η προτεραιότητά σου. Προτεραιότητά σου είναι να οδηγήσεις σωστά τη μηχανή. Και μετά κάνεις όλα τα υπόλοιπα. Ναι, ναι, είναι πολύ σημαντικό να μην κάνουμε υπερβολές, γιατί θα μου πείτε τώρα, ρε Μουρή, και εσύ τα λες αυτά που μας κάνει σούζες και έντος στην εκπομπή στο Moto In Action. Παιδιά, δεν θα δικαιολογηθώ για τίποτα. Θα συνεχίσω να κάνω και σούζες και έντο στο Moto In Action. Όμως στο Moto In Action, και αν τις κάνω κάπου μόνος μου, αυτό είναι προσωπικό θέμα και δεν προκαλώ ποτέ κανέναν. Όσοι δεν μπορούν να καταλάβουν ότι γίνεται στο πλαίσιο της παρουσίασης και της δημοσιογραφικής προσέγγισης, τότε την από 2019 εγώ πιστεύω ότι δεν υπάρχει πουθενά ηθικός αυτουργός. Όμως εγώ μιλάω για την προσωπική ασφάλεια του καθενός που βάζει μια κάμερα στο κεφάλι του ή πάνω στη μοτοσυκλέτα και μπορεί να είναι αιτία για να δημιουργήσει ατύχημα στον εαυτό του. Και όπως είπες, προκαλεί τον εαυτό του κάποιος με την κάμερα. Προκαλεί τον εαυτό. Οδηγάς στρεσαρισμένος. Οδηγάς για το πλάνο και όχι για την οδήγηση. Ακριβώς αυτό. Αυτό είναι μια αλήθεια. Δημήτρη, θεωρείς τον εαυτό σου έναν ιδιαίτερο motovlogger, δηλαδή το προσεγγίζεις διαφορετικά το θέμα του motovlog? Έχεις ξεφύγει, εγώ από ό,τι έχω δει τουλάχιστον στα βίντεο σου, από το να κάνεις πικάζ ζωντανό live εκείνη την ώρα πάνω στην εικόνα που εισπράττεις. Κάνεις και κάτι διαφορετικό, έχεις σταθερά πλάνα, προσεγγίζεις το ταξίδι, δίνεις γενικότερες πληροφορίες, παντρεύεις πλάνα με ντρόν, περάσματα, όσο φυσικά γίνεται, γιατί υπάρχει και ο πίσω το μοντάζ που είναι το πιο δύσκολο κομμάτι, φαντάζομαι. Σίγουρα είναι και το πιο χρονοβόρο το μοντάζ. Δεν μπορώ να πω ότι είναι ιδιαίτερο του στυλ, ότι είναι κάτι πολύ καλύτερο ή κάτι πολύ χειρότερο. Είναι κάτι απλά διαφορετικό. Γιατί υπάρχουν πολλοί τρόποι να κάνεις, όπως είπα στην αρχή, motovlog. Απλά εγώ επέλεξα αυτόν τον τρόπο που είναι λίγο περισσότερο, ας το πω έτσι, τηλεοπτικού στυλ, μιας τηλεοπτικής εκπομπής, να το πω έτσι, ή παρουσίασης ακόμα καλύτερα, ώστε να δώσω σαν μια πολύ ευχάριστη νότα, χωρίς να υπάρχει το να κουραστεί κάποιος από το να ακούει κάποιον να μιλάει συνέχεια. Θα ήθελα να δώσω αυτή την εικόνα να είναι ευχάριστο αυτό το δεκάλεπτο που θα δει, το δεκάλεπτο όσο συνήθως είναι τα βίντεο μου. Δυνατούς motovloggers στο χώρο έχει συναντήσει που έχουν πάρει εκατοντάδες χιλιάδες views? Και αν ναι, πιστεύεις ότι είναι το επόμενο σου βήμα να φτάσεις κάπου εκεί? Δηλαδή θέλεις να δεις, ας πούμε, τη σελίδα σου στο YouTube να ανεβαίνει με 200.000 συνδρομητές? Κοίταξε, εδώ οι περισσότεροι θα πούνε ψέματα, θα πούνε δεν με νοιάζει και δεν με κάνει. Όλους μας νοιάζει λίγο, απλά είναι το θέμα το τι βάζεις σε προτεραιότητα. Εγώ αυτή τη στιγμή σε προτεραιότητα τουλάχιστον έχω αυτό, ότι θέλω να δείξω αυτό, με ικανοποιεί ο άλλος να αξιολογήσει σωστά αυτό που βλέπει. Από εκεί και πέρα, το αν θα είναι 100, 205.000 ή 100.000 που λες εσύ, αυτό για μένα προσωπικά έρχεται σε μια δεύτερη μοίρα. Όλοι θέλουμε οπωσδήποτε να έχουμε ένα κοινό, έτσι, όσο δυνατόν και περισσότερο να είναι. Αλλά είναι θέμα προτεραιότητων, όπως είπα και πριν. Υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ σας? Δηλαδή, ναι. Όχι, υπάρχει. Ναι, σίγουρα υπάρχει. Και το βλέπεις και στα κοινωνικά δίκτυα. Γιατί όλοι υποστάρουν, εγώ έχω 5.000 views, εγώ έχω 100.000 views, εγώ έχω. Είναι κάτι το οποίο όμως εμένα προσωπικά σου λέω δεν με αντιπροσωπεύει αυτό το πράγμα, δεν το κυνηγάω. Υπάρχει κοινό από πίσω, φανατικός motovlogger? Ναι, υπάρχει. Και κυρίως είναι νεαρής ηλικίας. Να το προσεγγίσουμε και αυτό. Εσείς πώς το εισπράτετε ότι υπάρχει κοινό? Δηλαδή μέσα από τα σχόλια του YouTube ή ακόμα και στο δρόμο? Κοίταξε, υπάρχουν πολλοί αυτοί που ακολουθούν το κανάλι. Και το ακολουθούν πιστά από την άποψη ότι τους βλέπεις, ότι σε κάθε βίντεο θα σχολιάσουν, θα το δούνε, θα στείλουν προσωπικό μήνυμα ότι το έκανες πολύ ωραίο αυτό, που θα πας, άντε γιατί δεν έχεις κάνει ακόμα άλλο βίντεο. Βέβαια αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι ότι για να κάνω εγώ τουλάχιστον προσωπικά αυτό το βίντεο με τον τρόπο που το κάνω, δεν μπορώ να το κάνω σε μία μέρα. Εγώ θα πρέπει να πάω να κάνω κάποια δουλειά για μία μέρα, για δύο μέρες, και από εκεί και πέρα το μοντάζ είναι αυτό που θα μου πάρει τον περισσότερο χρόνο. Ποια πιστεύεις ότι είναι η εξέλιξη του motovlog για έναν που θέλει να ασχοληθεί πιο σοβαρά, μέχρι και επαγγελματικά, γιατί όχι?
Κοίταξε, το motovlog είναι κάτι το οποίο, να πούμε την αλήθεια, κοστίζει. Έτσι. Δηλαδή, αν το πάρει, πέρα ότι θα πρέπει προφανώς να έχει και μια μηχανή ή ένα μηχανάκι, οτιδήποτε. Πολλοί κάνουν με διάφορα τέτοια. Mm-hmm. Και μόνο το κόστος να βάλεις τις κάμερες, για παράδειγμα. Πολλοί έχουν και δύο κάμερες ή του drone και αυτά. Μιλάμε για κάποια χρήματα τα οποία θα πρέπει να έχεις, να τα δώσεις και να μην περιμένεις ποτέ να τα πάρεις πίσω, αν θες να πεις ότι θα το κάνω για το χόμπι μου. Τώρα, εάν αποσκοπείς σε κάτι διαφορετικό, όπως λες εσύ, ας το πούμε λίγο πιο επαγγελματικό, θα πρέπει μέσα από τη δουλειά σου να μπορείς να προσεγγίσεις κάποιους ανθρώπους, ίσως και κάποιες εταιρείες, οι οποίες να σε βοηθήσουν να κάνεις αυτό το πράγμα με το αντίτιμο βέβαια της προβολής τους. Λεφτά μπορεί να βγάλει ένας μοτοβλόγκερ και βγάζουν αυτή τη στιγμή, γνωρίζεις κάτι? Από το YouTube όχι. Από το YouTube όχι. Από το YouTube όχι και είναι μεγάλη. Ωραία, ας μιλήσουμε ανοιχτά. Εσύ αυτή τη στιγμή πόσα λεφτά έχεις δει από το YouTube? Πόσα λεφτά έχω δει από το YouTube? Νομίζω με το ζόρι θα βγει τριψήφιο. Με το ζόρι. Μιλάμε για 100 ευρώ τώρα, έτσι. 110 στο σύνολό τα τελευταία 3 χρόνια. Μάλιστα. Υπάρχουν όμως άλλοι vlogger που έχουν εκατοντάδες χιλιάδες και θα μπορούσαν να έχουν ξεκλειδωμένα τα βίντεό τους, να μην έχουν δηλαδή μουσική που να ενοχλείται από το YouTube, να μην πηγαίνει στις μπάντες, να έχουν φτιαγμένα και στρωμένα τα βίντεο στα μέτρα τους και να βγάζουν λεφτά. Γιατί και εγώ μην ξεχνάς ότι είμαι εν μέρη motovlogger, mm-hmm. τη στιγμή που έχω μια τηλεοπτική εκπομπή. Βέβαια, σε αυτό το σημείο, όχι για να κάνω καμία σύγκριση, απλά για να ξεχωρίσουμε τα πράγματα, και αυτό μια πληροφορία είναι. Η τηλεοπτική εκπομπή ή πιο σωστά η εκπομπή. Γιατί μπορεί. Τηλεόραση είναι και το ίντερνετ. Βλέπω από απόσταση. Αυτό mm-hmm. σημαίνει τηλεόραση. Mm-hmm. Είτε είναι τώρα μέσα από DJ, είτε είναι μέσα από το ίντερνετ, δεν έχει να κάνει. Τηλεόραση είναι και τα δύο. Στην περίπτωση του ίντερνετ όμως, η εκπομπή είναι πολυδομική. Δηλαδή έχει πολλές δομές μέσα. Και όλα αυτά πρέπει να είναι συγχωνευμένα σε ένα συγκεκριμένο χρονικό πλαίσιο των 24-25 λεπτών. Εκεί λοιπόν πρέπει να έχεις 2-3 μέχρι 4 θέματα. Αυτή είναι η διαφορά από ένα βίντεο που θα ανεβάσει κάποιος, η πρώτη διαφορά βασικά, που θα ανεβάσει και μπορεί να το έχει 4 λεπτό, με συγχωρείτε, μπορεί και 30 λεπτό. Mm-hmm. Εμείς έχουμε όρια. Και αυτά τα όρια καθορίζονται από τις εταιρείες, από την τηλεόραση, από το SURU, από πάρα πολλά. Γι' αυτό λοιπόν μιλάμε για μια εκπομπή και το τηλεοπτικό έρχεται ως προς τους περιορισμούς κυρίως που μπορεί να δεχτούμε. Για παράδειγμα, δεν μπορούμε, ας πούμε, να πατάμε διαχωριστικές. Θα μου πεις, δεν πετάς διαχωριστικές σε κανισούζες. Δεν έχει να κάνει. Δεν μπορούμε να δείξουμε ένα πλάνο που πατάω διαχωριστική. Δεν μπορούμε mm-hmm. να δείξουμε ένα πλάνο που περνάω αυτοκίνητα με διπλή διαχωριστική ή να μην έχω ανάψει φλάσκα και να στρίψω. Αυτά δηλαδή είναι λιγάκι επικίνδυνα σημεία και τα φιλτράζει τηλεόραση. Οπότε φτάνει ένα άλλο αποτέλεσμα. Mm-hmm. Εντάξει. Και ακόμα και ο τρόπος που θα μιλήσεις. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε slang. Ναι, προφανώς. Σαφώς θα μιλούσα τελείως διαφορετικά, τουλάχιστον ό,τι αφορά την επικοινωνία στο πλαίσιο του χιούμορ. Όμως η τηλεόραση σε βάζει σε ένα πλαίσιο που είναι λίγο πιο γενικού κοινού. Και το κοινό, όταν είναι γενικό, είναι και παιδάκια πέρα από την τηλεόραση, είναι και μεγάλες ηλικίες. Οπότε πρέπει να προσαρμόζεσαι και σε κάτι απρόσμενο. Δεν είναι μόνο επιλογή. Βέβαια, δεν μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις. Μοτοβλόγκερ και τηλεοπτικές εκπομπές. Θα μιλήσω ανοιχτά. Εγώ, σαν παρουσιαστής του Moto in Action, αυτή τη στιγμή βλέπω ένα κοινό συγκεκριμένο που έχω στην εκπομπή μου. Βλέπω μοτοβλόγκερ που παρουσιάζουν καμία μοτοσυκλέτα ή τέλος πάντων είναι πάνω στη δικιά τους μοτοσυκλέτα συνέχεια και έχουν το δεκαπλάσιο κοινό και τις εκατονταπλάσιες προβολές από μένα. Αυτό είναι αλήθεια. Δεν σε κρύβω ότι με προβλημάτιζε στην αρχή. Εσύ μπορείς να μου πεις για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό? Πώς θα το έβλεπες? Είναι η θεματολογία, να το πω έτσι. Είναι αυτό που προβάλλει ο άλλος. Είναι αυτό που, αν μου επιτρέπετε, που γουστάρει το κοινό να δει. Δηλαδή, αν κάποιος οδηγεί επικίνδυνα, για παράδειγμα, και το προβάλλει αυτό μέσα από ένα βίντεο, αυτό είναι κάτι που εξητάρει κάποιους. Και κυρίως αυτό είναι μικρής ηλικίας. Και ο μεγάλος όγκος των θεατών πάντα είναι μικρής ηλικίας. Αυτό που κάνεις εσύ ή αυτό που κάνω εγώ είναι κάτι πιο ιδιαίτερο από την άποψη ότι εσύ κάνεις μια παρουσίαση επαγγελματικά όπως Μήπως το επαγγελματικό είναι αυτό που αποθεί τον κόσμο σε αυτό το τομέα, ότι βλέπω κάτι να χαλαρώσω, όμως υπάρχει η επαγγελματική προσέγγιση και με κουράζει? Εγώ αυτό καταλαβαίνω, ότι ο κόσμος θέλει κάτι πιο εύπεπτο, κάτι πιο κοντά στα δικά του δεδομένα, και όταν εσύ μιλάς πιο τεχνικά, πιο επαγγελματικά, πιο πλαστικά, να σου το πω. Ακόμα και στο ραδιόφωνο μιλάω πιο άνετα από ότι σε μια τηλεοπτική εκπομπή. Mm-hmm. Εκεί λοιπόν δεν ξαλαφρώνεις τον άλλον στο κομμάτι της ψυχαγωγίας. Σε βλέπω για να περάσω ευχάριστο το χρόνο μου. Τον κουράζεις. Ακριβώς. Ίσως είναι το σημείο που όλοι απλά θέλουν να δουν κάτι, να περάσει η ώρα, να περάσουν καλά. Δεν θέλουν πληροφορίες. Δεν θέλουν κάτι το οποίο να τους κουράσει εκείνη τη στιγμή. Θέλουν κάτι εύπεπτο, όπως είπες και εσύ. Κάτι το οποίο ο άλλος το δίνει απλόχερα με τη μηχανή που θα κάνει μια σούζα ή οτιδήποτε, και είναι κάτι που εντυπωσιάζει. Δυστυχώς ή ευτυχώς το κοινό πάει εκεί που υπάρχει, που εντυπωσιάζονται. Και είναι και πιο κοντά, πιστεύω, το motovlog στα μέτρα και τα σταθμά ενός μέσου αναβάτη που απλά δεν έχει σκοπό να αγοράσει μοτοσυκλέτα, απλά γουστάρει να δει μια διαδρομή που είχε αυτός πρόσφατα ή να κάνει τέλος πάντων συνειρμούς, σκέψεις μαζί με αυτόν που κάνει την παρουσίαση του βίντεο εκείνη την ώρα. Τι ηλικίες είναι το κοινό που σας παρακολουθεί?
Κοίταξε, το YouTube έχει έναν τρόπο να ξεχωρίζει λίγο τις ηλικίες, οπότε και καταλαβαίνεις και ποιο κοινό είναι αυτό που σε παρακολουθεί περισσότερο. Στη δική σου περίπτωση, γιατί ξέρεις δική, ναι, στη δική μου περίπτωση είναι περίπου από 28 μέχρι 40. Εσύ έχεις μεγάλες ηλικίες, από ό,τι καταλαβαίνω. Έχω λίγο πιο μεγάλες ηλικίες από αυτούς που έχουν τα πολλά views ή τους πουλούς. Ωραία, εντάξει, το θέτεις ότι από αυτούς που έχουν τα πολλά views, πιστεύεις δηλαδή ότι ένας για να κάνει πολλά views πρέπει να καταφέρει να τον ακολουθήσουν μικρότερες ηλικίες? Εκείνο ο κύριος όγκος, ναι. Και εκείνο αυτός που μεταδίδει πιο εύκολα, ο μικρός μεταδίδει πιο εύκολα την πληροφορία στον άλλον. Γιατί ηλικίες μιλάμε που παρακολουθούν φανατικά ένα motovlog και θα το επικοινωνήσουν μέσα στην παρέα? Από σχολική ηλικία, από 16 χρονών, από 15 για παράδειγμα, και όσο πάει και ανεβαίνει. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι από ό,τι βλέπω, ότι όσο ανεβαίνει η ηλικία, τόσο πηγαίνει προς το στυλ που κάνω εγώ, όσο είναι πιο μικρό, προς το στυλ που έχουν κάποιοι άλλοι άνθρωποι, το δικό τους κομμάτι. Πιστεύεις ότι ένας motovlogger είναι σε θέση, με αυτούς τους motovlogger που έχουμε αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα, είναι σε θέση να επηρεάσει την αγορά της μοτοσικλέτας? Κοίταξε, είναι πολλοί οι οποίοι, όπως είπα και πριν, κάνουν κάποια τύπου reviews, κάποια παρουσίαση από μοτοσυκλέτες, τις οποίες παίρνουν από φίλους ή από τους ίδιους τους θεατές τους που προσφέρουν. Σίγουρα το να ακούσεις μια γνώμη από κάποιον ο οποίος δεν είναι επαγγελματίας με ταμπέλα, σε φέρνει πιο κοντά στο να τον, όχι να τον πιστέψεις, αλλά να δεις ότι αυτός έχει μια ματιά όπως είναι η δική μου. Οπότε σίγουρα θα επηρεάσει κάπως. Δηλαδή, αν δει κάποιον ο οποίος θα πάρω εγώ μια μοτοσυκλέτα, μια Honda, μια Kawasaki, μια οποιαδήποτε, και πω παιδιά, αυτή μου αρέσει γιατί είναι αυτό και αυτό και αυτό, χωρίς να πω σε τεχνικά ζητήματα, στο οποίο ούτως ή άλλως δεν είμαι και ειδικός, σίγουρα άλλος θα πει αυτό είναι ο άνθρωπος της διπλανής πόρτας που μου παρουσιάζει αυτό που ακριβώς βλέπει. Άρα τον πιστεύω σε αυτό που μου λέει και σίγουρα θα επηρεάσω σε κάποιο βαθμό. Πιστεύεις ότι κάποιοι motovlogger φλερτάρουν κρυφά ή τέλος πάντων με ένα δικό τους τρόπο, έτσι πιο προσωπικά επικοινωνιακό, την ιδέα του να μπουν μέσα στο κομμάτι της ειδικής παρουσίασης και να δούμε μέσα στα επόμενα χρόνια ένα καινούριο ειδικό τύπο, έτσι όπως λέγεται? Δεν είναι τύπος βέβαια, είναι ειδική παρουσίαση των μοντέλων, των μοτοσυκλετών, των εκθέσεων και γενικότερα στο πλαίσιο όλων των δρόμενων μέσα από κάποιους πιο εξειδικευμένους, με συγχωρείς, σήμερα motovlogger? Κοίταξε, αυτό νομίζω ότι είναι αλήθεια. Δηλαδή, και η εξέλιξη όχι μόνο των πραγμάτων, αλλά και της αγοράς ή οτιδήποτε, πολλές φορές φέρνει προς τα εκεί. Δηλαδή, το να υπάρχει μια πιο άμεση προσέγγιση, όχι τόσο απρόσωπη, να το πω έτσι, μέσα από κάποιο επαγγελματικό χώρο. Νομίζω ότι και κάποιες εταιρείες ίσως να κινούνται και προς αυτό το στόχο. Σας έχουν πλησιάσει οι εταιρείες, γνωρίζεις από, θα το πω, συναδέλφους, έτσι? Δεν σημαίνει ότι υπάρχει από πίσω χρηματική αμοιβή, αλλά με ανθρώπους που ομοειδεάτες, που δημιουργείται motovlog, σας έχουν πλησιάσει ποτέ εταιρείες για μια τυχόν παρουσίαση σε κάποιο μοντέλο ή σε κάτι άλλο? Ναι, και νομίζω ότι δεν είναι και κακό αυτό, η αλήθεια είναι. Σας έχουν πλησιάσει για να σας δώσουν τη μοτοσυκλέτα να την παρουσιάσετε μία-δύο μέρες ή μία εβδομάδα, όπως την παίρνουμε εμείς οι δημοσιογράφοι του ειδικού τύπου και παρουσίασης, ή σας δίνουν και κάποια χρηματικά ποσά? Όχι, νομίζω τα χρηματικά ποσά θα μπορούσαν να γίνουν σε κάποιες άλλες περιπτώσεις. Σε περιπτώσεις εδώ πέρα όπως είμαστε εμείς, είναι δύσκολο να πει μια εταιρεία πάρε αυτά τα χρήματα, παρουσίασε και τη μοτοσυκλέτα μου. Ίσως να μείνει μέχρι εκεί, ότι πάρε τη μοτοσυκλέτα μου, γιατί έχει γίνει, και το λέω και σε μένα έχουν έρθει εταιρείες, που μπορώ να πω όμως ότι ποτέ δεν δώσανε κάποιες οδηγίες, θα πεις αυτό και αυτό, πάρτε και παρουσίασε το όπως εσύ νομίζεις. Το οποίο όμως, όπως είπα και πριν, δεν νομίζω ότι είναι κάτι κακό. Δηλαδή, είναι παρεξηγημένο λίγο όλο αυτό. Πολλοί λένε ότι το έδωσε η Honda, η Yamaha, η Kawasaki για τη μηχανή για να την προωθήσει και του έχει δώσει και χρήματα από πίσω. Όχι, οι περισσότερες εταιρείες, και μάλιστα δεν είναι όλες οι οποίες δίνουν, πολλές δεν δίνουν καν σε motovloggers ή σε άλλους να κάνουν βίντεο με τη μηχανή τους. Αυτές οι εταιρείες απλά το δίνουν γιατί θέλουν να φανεί και κάπου λίγο παράξενο σε ένα άλλο κοινό η μοτοσυκλέτα τους. Εμένα προσωπικά, και θέλω να εκφράσω μέσα από αυτή τη συζήτηση τη δικιά μου οπτική γωνία και προσέγγιση στην παρουσία των motovlogger, καταρχάς θέλω να ξεκαθαρίσω ότι και εγώ στο χώρο της ειδικής παρουσίασης και με την τηλεοπτική εκπομπή Moto In Action, που είχε ξεκινήσει μια άλλη εκπομπή πριν ως το Wheel Ride, να τα λέμε αυτά τα πράγματα, και τέλος πάντων έγινε μια μετάβαση και γίναμε τα τελευταία 3 χρόνια Moto In Action, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που βλέπω και παρακολουθώ πάρα πολλούς motovlogger. Γουστάρω που υπάρχει αυτή η διαφορετική άποψη και πιο απλή προσέγγιση. Μου αρέσει πάρα πολύ ο αυθορμητισμός και που βλέπω νέα παιδιά να γαλουχούν την ιδέα του μοτοσυκλετισμού μέσα από ένα σύγχρονο τρόπο επικοινωνίας στον υπόλοιπο κόσμο, σε άλλους νέους ανθρώπους, ειδικά όταν ακούω ότι υπάρχουν 16, 17 χρονοί που βλέπουν motovlog. Γιατί αυτό μας λείπει. Μας λείπει αυτή η ηλικία, ξέρεις, από τα 18 μέχρι τα 28-30. Υπάρχει αδιαφορία στη μοτοσυκλέτα. Ναι, αλλά και ίσως ξεκινάει λίγο και η ευθύνη του motovlog. Δηλαδή είναι και το θέμα, πιστεύω προσωπικά, το τι προβάλλεις. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Εδώ λοιπόν θέλω να εστιάσουμε, αλλά θέλω να ολοκληρώσω πρώτα αυτό που έλεγα.
ότι μου αρέσει πραγματικά που βλέπω και θέλω όλοι μοτοβλόγκερ πέρα από τα νούμερα, γιατί τα νούμερα ξέρεις είναι νούμερα και ξέρεις πολύ καλά και εσύ ότι για να φτάσουμε στο διατάφτα, στο κόσκινο της αγοράς και να το κοσκινήσουμε και να το πουλήσουμε σε μια εταιρεία, ας το πω εγώ που το πουλάω σε μια εταιρεία και σε δύο και σε τρεις και σε όλες, γιατί αυτή είναι η δουλειά μου, από εκεί βιοπορίζομαι. Ότι πραγματικά δεν είναι μόνο τα νούμερα που θα κάνεις από κάτω, είναι τα νούμερα που θα εισπράξει η εταιρεία από τη δουλειά σου και αυτό φαίνεται. Πίστεψέ με. Πρέπει να είσαι δηλαδή πιο influencer, να το πούμε. Πιο, όχι μόνο επικοινωνιακός, να πείσεις τον άλλον να μπει στη διαδικασία πριν να ανοίξει ή μετά που θα ανοίξει το πορτοφόλι του, να πάρει αυτό. Να σε δει, να σε διαβάσει, να σε ακούσει. Λίγο πριν πάει και καταθέσει στον τραπεζικό λογαριασμό της κάθε εταιρείας το τάδε παχυλό ποσό για να αγοράσει τη μοτοσυκλέτα. Οπότε εκεί ξέρουμε όλοι πολύ καλά ότι θα μελετήσει συγκεκριμένα μέσα τα οποία έχουν πείσει τον κόσμο ότι μπορούν να του δώσουν αυτή την πληροφορία. Άρα εγώ προσωπικά και πολλοί συναδελφοί μου που τα πάνε καλά με τον εαυτό τους καταρχάς, νομίζω ότι δεν πρέπει να φοβούνται τίποτα από τους πολλούς ή τους λίγους μοτοβλόγκερ. Τώρα, εάν έρθουν κάποιοι μοτοβλόγκερ ικανοί να κάτσουν δίπλα μας στο κομμάτι της τεχνικής και επαγγελματικής παρουσίασης, ακόμα μεγαλύτερη μου χαρά, γιατί τότε θα ανέβει ο πήξης του ανταγωνισμού και θα αναγκαστώ κι εγώ να γίνω καλύτερος. Όμως, για να λέμε και τα πράγματα με το όνομά τους, εγώ είμαι 44 ετών. Πόσα χρόνια ακόμα θα κάνω αυτό που κάνω, να οδηγάω μοτοσυκλέτες? Είναι χαρά μου να βλέπω νέα παιδιά να έρθουν και αύριο να πάρουν τη δικιά μου θέση και να το εξελίξουν αυτό το πράγμα και να δούμε ακόμα καλύτερους δημοσιογράφους ειδικού περιεχομένου, παρουσιαστές, ραδιοφωνικούς, τηλεοπτικούς και να συγχωνευτούν μέσα στον κόσμο των πιο επαγγελματικών μέσων επικοινωνίας και να αναγνωριστούν από τις εταιρείες μέχρι που να φτάσουν σε σημείο να πληρώνονται όπως εγώ. Ναι, τώρα πληρώνομαι και να πληρώνονται και πολύ καλύτερα. Αυτό για μένα είναι εξέλιξη. Και δεν πρέπει να φοβόμαστε κανένα μοτοβλόγκερ και κανένα συνάδελφο. Καλοδεχούμενοι όλοι, και θέλω αυτή η οικογένεια της επικοινωνίας του μοτοσυκλετισμού να ανέβει, αλλά να ανέβει ποιοτικά μέσα από την ιδέα του μοτοσυκλετισμού, είτε είναι αγώνες, είτε ταξίδι, είτε στάνταρ, το θέλεις και αυτό το δεχόμαστε, είτε άποψη, είτε καφέ ρέισερ. Εγώ έτσι το προσεγγίζω και ήθελα να πάρω αυτή τη θέση και συγγνώμη που σου έκλεψα τόσο πολύ χρόνο, αλλά έπρεπε να ξεκαθαρίσω κι εγώ για να μην νομίζει κάποιος ότι ήρθα εδώ για να στήσω στον τοίχο μοτοβλόγκερ απέναντι κάθε άλλο. Κάθε άλλο. Εκτιμάω τη δουλειά αυτή που γίνεται, την προσπάθεια και ειλικρινά σου μιλάω, μου αρέσει και βλέπω σχεδόν όλους τους μοτοβλόγκερ. Και αν δεν έχω δει κάποιος, να μου το σημειώσει στο χαρτί, να μου πεις ποιους δεν έχω δει, για να αρχίσω να παρακολουθώ και αυτούς. Πάμε στην επόμενη μουσική επιλογή και θα επανέλθουμε με Κούκος Ράιντερ. Πω, το αφήσαμε και έπαιξε το κομμάτι. Είπα να το σταματήσω στα 3 λεπτά. Το άφησα και έπαιξε 4,5 λεπτά. Τι είναι, μην μπορώ να κάνω κάτι. Δεν το κάνω πολλές φορές, Δημήτρη. Είναι φοβερό δηλαδή. Και δεν μας λες, Δημήτρη, τώρα εδώ πέρα. Θέλει κάποιος να αρχίσει να κάνει μοτοβλόγκ. Τι το συμβουλεύεις, πώς να ξεκινήσει δηλαδή, πώς να το προσεγγίσει? Να πάει να πάρει μια κάμερα on-board, ας πούμε, και ένα μικροφωνάκι? Μόνο της on-board γίνεται δουλειά? Πού να τη βάλει την κάμερα, να τη βάλει στην κεφάλαια του, να τη βάλει στο τιμόνι? Δώσε τους πληροφορίες, ας πούμε. Ένα budget, ρε παιδί μου, τον πόσο χρειάζεται να είπε ο budget για να ξεκινήσει κάποιος να κάνει κάτι. Και τι πρόγραμμα να δουλέψει τώρα εκεί πέρα στο λάπτοπ του, στο PC του, έτσι, για να μοντάρει. Είπαμε, θεωρούμε ότι οπωσδήποτε έχει μια μοτοσυκλέτα, ένα μηχανάκι, οτιδήποτε έτσι για να το κάνει, είναι προαπαιτούμενο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν λύσεις για κάποιον ο οποίος δεν θέλει ή δεν έχει να διαθέσει αρκετά χρήματα, πολύ οικονομικές, κυρίως κινέζικες κάμερες, οι οποίες μπορεί να βρεις από 70 ευρώ μέχρι 100 ευρώ για παράδειγμα. Κάνουν δουλειά αυτές? Για μοτοβλογ. Κάνουν δουλειά. Δεν μπορείς να πεις ότι δεν κάνουν δουλειά. Σίγουρα βέβαια υπάρχουν πολύ πιο ποιοτικές και πιο καλές κάμερες. Οπότε είναι και ανάλογα αυτό που θες να επενδύσεις και αυτό που θες να δείξεις. Ξεκινάμε λοιπόν μια κάμερα των 100 ευρώ. Πάμε παρακάτω. Οπωσδήποτε θα χρειαστεί ένα μικρόφωνο. Γιατί οι κάμερες αυτές συνήθως δεν έχουν μικρόφωνα τα οποία μπαίνουν στο κράνος. Πρέπει να πάρεις κάτι έξτρα. Και πόσο κοστίζει ένα μικρόφωνο για αυτή την κάμερα? Εξαρτάται. Ας πούμε, έχω ακούσει τρελά νούμερα, έχω ακούσει και 80 και 90 ευρώ. Αλλά εγώ, ας πούμε, για παράδειγμα, έχω ένα μικρόφωνο των 4 ευρώ. Δηλαδή δεν είναι θέμα μόνο ποιότητας του μικροφόνου και θέμα ποιότητας της κάμερας, το τι ήχο μπορεί να πάρει. Και το πώς θα το τοποθετήσει μέσα στο κράνος αυτό το μικρόφωνο. Οπότε αυτά τα δύο είναι τα βασικά. Ωραία, πήραμε την κάμερα, πήραμε το μικρόφωνο. Οι κάμερες όλες έχουν έξτρα βασούλες μέσα για το κράνος κτλ. Ναι, είναι και τρόπος που θα το τοποθετήσεις. Πού προτείνεις να βάλει την κάμερα στο κράνος του? Πάνω στην κεφάλα, μπροστά στο πηγούνι? Έχω παιδευτεί πολύ με αυτό όλα αυτά τα χρόνια και έχω δοκιμάσει πολλές θέσεις. Πάνω στο κράνος, από την πάνω μεριά, στο πλάι, στο πηγούνι. Νομίζω ότι η καλύτερη θέαση είναι στο πηγούνι. Στο πηγούνι, γιατί είναι ουσιαστικά σαν να έχεις το οπτικό πεδίο αυτό που βλέπεις εσύ μέσα από το κράνος. Δεν είναι μόνο από τη μία μεριά ώστε να κρύβει κάποιες πληροφορίες από την άλλη μεριά. Οπότε το πηγούνι σίγουρα η ιδανικότερη θέση. Βέβαια θα πρέπει να βρεις και το κατάλληλο κράνος γι' αυτό, γιατί τα περισσότερα έχουν αεραγωγούς εκεί μπροστά. Τι πρόγραμμα να χρησιμοποιήσει κάποιος για να μοντάρει σχετικά εύκολα?
εύκολα να μπει και αυτό, και αυτό είναι ένα θέμα. Το μοντάζ, έτσι δεν το βάζει ατόφιο το βίντεο. Mm. Θα χρειαστεί να κόψει, να ράψει, να βάλει κανένα εφεδάκι. Στην αρχή ίσως όχι, μετά όμως ναι. Εδώ το κακό είναι ότι τα περισσότερα, ακόμα και τα απλά, δεν είναι δωρεάν. Δηλαδή, αν θέλει κάποιος να μοντάρει έστω και με ένα απλό πρόγραμμα, υπάρχουν προγράμματα με 30 και 40 ευρώ που μπορείς να αγοράσεις. Υπάρχουν και άλλα προγράμματα που κάνουν εκατοντάδες ευρώ. Αν κάποιος λοιπόν δεν θέλει πάλι να ξοδέψει κάποια χρήματα, μπορεί να αγοράσει κάποιο τέτοιο πρόγραμμα τα 30-40 ευρώ. Δεν θέλω να πω όνομα για να μην θεωρηθεί ότι διαφημίζω κάτι. Οτιδήποτε. Όχι, ρε, πες σιγά, τι να διαφημίζεις. Άμα πάρει πίσω το όρο, θα πάνε να το πάρουν. Είσαι με αυτά που κάνεις, δεν θα πάνε να το πάρει κανένας. Πλάκα μας κάνεις τώρα, τι νομίζεις. Για πες μας λοιπόν, εσύ ποιο θα πρότεινε σε κάποιον αρχάριο να τον βοηθήσεις. Σε κάποιον αρχάριο θα πρότεινα το Filmora. Filmora. Filmora λέγεται, είναι απλό στη χρήση του, έχει αρκετά πραγματάκια μέσα. Μπορεί να ασχοληθεί ο μέσος χρήστης ή ακόμα και ο αρχάριος για να βάλει λίγο, να το κάνει λίγο πιο εντυπωσιακό, να τονίσει χρώματα, να κάνει κάποια εφέ μετάβαση από τη μία εικόνα στην άλλη. Νομίζω ότι αυτό θα ήταν το ιδανικό για να ξεκινήσει κάποιος. Οκ. Okay. Και πόση ώρα να είναι τα πρώτα του βίντεο, δηλαδή να τα κάνει μεγάλα ή να τα κάνει μικρά? Υπάρχει νομίζω ένας χρόνος στο YouTube που θεωρείται ο χρυσός, να το πω έτσι, χρόνος, που είναι γύρω στα 6 με 8 λεπτά. Το 8 λεπτά είναι το maximum. Και ειδικότερα για κάποιον ο οποίος ξεκινάει τώρα και η αλήθεια είναι ότι δεν θέλει να πει πράγματα, αλλά ακόμα δεν το έχει φτιάξει στο μυαλό του πώς θα μπορεί να το κάνει στην καλύτερη περίπτωση. Νομίζω ένα πεντάλεπτο είναι αρκετό για αρχή. Δηλαδή, πέντε λεπτά από εκεί και πέρα θα αρχίσει να κουράζεται ο θεατής, θα βλέπει το ίδιο πράγμα, ειδικότερα αν έχει μία κάμερα στο κράνος και βλέπει συνέχεια το ίδιο και ακούει κάποιον να μιλάει συνέχεια. Νομίζω από τα πέντε λεπτά και πάνω αρχίζει πλέον να κουράζεται κάποιος, αν δεν βρει κάτι διαφορετικό. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Άρα, δώσαμε και κάποιες βασικές πληροφορίες. Αν κάποιος από εσάς θέλει ή κάποια από εσάς να δημιουργήσει ένα βίντεο πάνω στην μοτοσυκλέτα του, μοτοσυκλέτα της, να, λοιπόν, κάποιες πληροφορίες, μην διστάσετε, κάντε τα πρώτα βιντεάκια, μην ντρέπεστε, μιλήστε άφοβα. Ζούμε στην εποχή της επικοινωνίας, όλα τα λέμε, όλοι κάνουμε λάθη. Και εγώ εδώ πέρα στον αέρα της μοτοσυκλέτας και όχι μόνο, έχω κάνει ένα σκάσμο λάθη. Τι να κάνουμε, όμως τολμάμε για να μπορούμε να επικοινωνήσουμε, γιατί αυτή είναι η μαγεία του μικροφόνου, της εικόνας και να βάλετε στο παιχνίδι και άλλους φίλους σας. Και θα πρέπει να έχει και υπομονή αυτός που θα το κάνει το μοτοβλόγιο, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ότι σου βγαίνει όλο κατευθείαν. Θα κάνεις αρδάμ, θα κάνεις λάθη, θα χάσεις πλάνα, θα χρειαστεί κάποια στιγμή να πάρεις κάτι και να έχεις βάλει και να παίρνεις μια φωτογραφία αντί για βίντεο και να καταλάβεις ότι μια ώρα που έκανες ουσιαστικά δεν έκανες τίποτα. Θέλω κι εγώ να συμβουλέψω τους φίλους μας που μπορεί να ξεκινήσουν ένα μοτοβλόγιο. Εγώ δεν είμαι μοτοβλόγγερ, όμως δεν απέχω πολύ από αυτό. Κάνω κι εγώ κάτι που φαίνεται στο ίντερνετ. Βέβαια, δεν μιλάω πίσω από μια κάμερα την ώρα που μιλάω. Μην μιλάτε γρήγορα. Να μιλάτε αργά και καθαρά. Και δεν χρειάζεται να μιλάτε συνέχεια. Επίσης, άλλη μια συμβουλή, δεν χρειάζεται όταν έχετε την κάμερα στο κεφάλι σας να το κουνάτε συνέχεια δεξιά και αριστερά. Δεν έχει stabilizer κάμερα όπως τα μάτια σας και δεν βλέπει ο τηλεθεατής αυτό ακριβώς που βλέπετε κι εσείς. Ίσως να είναι προτιμότερο τελικά, αν είσαστε από αυτούς που κουνιούνται πολύ πάνω στη μοτοσυκλέτα, να έχετε την κάμερα σε ένα σταθερό σημείο και να αλλάξετε 2-3 θέσεις στην κάμερα χωρίς να σταματήσετε την εγγραφή. Οπότε να πάρετε μια ροή. Υπάρχουν ωραίες βάσεις και εμείς στο Moto In Action δεν τις χρησιμοποιούμε. Δεν βάζω ποτέ την κάμερα στο κανάλι, σαν το έχω κάνει ελάχιστες φορές και δεν θα το ξανακάνω βασικά. Και μπορούμε να πάρουμε πλάνα και εν κινήσει με τη μοτοσυκλέτα και δεν χρειάζονται πραγματικά υπερβολές να κάνετε, αρκεί αυτά που είπε και ο φίλος μας ο Δημήτρης εδώ πέρα να τα τηρήσετε και να κάνετε μικρά ουσιαστικά βίντεο και να δώσετε μία άποψη, ένα παλμό και σιγά σιγά θα σας έρθουν οι ιδέες και η έμπνευση. Δημήτρη, παρακαλώ, σε εσένα ο λόγος. Είδες, μόλις τους είπα να μιλάνε αργά, άρχισα να μιλάω κι εγώ αργά. Γιατί ξέρω ότι μιλάω πάρα πολύ γρήγορα και άμα με πάρω φόρα δεν σταματάμε. Άρα πρέπει να μιλάω τώρα κι εγώ αργά. Εντάξει. Μην το βάλουμε μετά στο fast forward και να ακούσουμε κανονικά την εκπομπή. Όχι, όχι, εντάξει. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να κάνει κάποιο βίντεο. Απλά να βρει το προσωπικό του στυλ, είναι αυτό που τον εκφράζει περισσότερο. Εάν το βρει αυτό, σιγά σιγά αυτό από μόνο του θα εξελιχθεί σε κάτι καλύτερο. Ποιο είναι ο αγαπημένο σου μοτοβλόγγερ αυτή τη στιγμή από το παγκόσμιο ιστό που παρακολουθείς, γιατί όλοι έχουν. Εγώ θα το πω, παιδιά. Μότο Ζουγνάλ, τέλος. Εγώ τρελαίνομαι, γουστάρω Μότο Ζουγνάλ. Η εκπομπή Μότο Ζουγνάλ στο ίντερνετ, βάλτε να δείτε τι κάνουν τρελογάλοι. Εκεί εγώ παθαίνω την πλάκα μου. Οπότε εγώ. Δεν είναι αυτό, είναι ολόκληρη ομάδα με πιλότους. Βέβαια, είναι ολόκληρη ομάδα με πιλότους που φτιάχνουν φοβερά βίντεο θεματικά, κάνουν θεματικές παρουσιάσεις. Βέβαια, μιλάνε γαλλικά, δεν πειράζει. Έχουν και αγγλικούς υπότιτλους από κάτω. Σημασία έχει όμως ότι και μόνο η εικόνα που εισπράττεις και όλο αυτό ο θεατρινισμός και το σκηνοθετικό κομμάτι εισπράττεις ένα ωραίο μοτοσυκλετιστικό feeling και μου αρέσει πάρα πολύ. Εσύ ποιον έχεις από τους μοτοβλόγγερ, τους μεγάλους, ας πούμε, αν υπάρχει κάποιος που τον λατρεύεις? Και δεν θα πω κάποιον από τους πολύ πολύ γνωστούς μοτοβλόγγερ. Το λέω γνωστούς, υπάρχουν κάποιοι συγκεκριμένοι, ο Ρόγερ Τζορντάνιαν για παράδειγμα που είναι στην Αγγλία και είναι πάρα πολύ γνωστός εδώ στην Ελλάδα. Εγώ θα πω για μια κοπέλα που κάνει, η οποία κοπέλα είναι από τον Καναδά και η οποία έχει πάρει
διάφορες μοτοσυκλέτες και ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Είχε πάρει και μία Ούραλ και είχε ταξιδέψει στην Ρωσία. Έχει κάνει και τέτοια. Έχει πάει και στο Μαρόκο, έχει πάει στην Τινησία. Εντάξει, έχει ξεφύγει. Δεν είναι απλά vlog αυτό που έτσι όπως το έχουμε στο μυαλό μας. Είχε κάνει τηλεοπτική παρουσίαση, είχε πάρει DSLR μαζί της. Δεν είχε πάρει μία δύο on-board cameras και φύγει. Ναι, το παρουσιάζει τύπου περιπέτειας ουσιαστικά. Ξεφεύγει από το vlog. Κάνει δηλαδή παραγωγή εδώ πέρα. Εντάξει, ναι, δεν ξέρω τι τρέχει από πίσω και πώς το. Εντάξει, μπορεί να είναι και one woman show. Μπορεί να είναι one man, one woman show, δεν έχει σημασία. Σημασία έχει ότι υπάρχει παραγωγή. Και εδώ πέρα θα εστιάσω για δεύτερη φορά τη διαφορά του motovlog που είναι καθαρά ιδιωτική προσέγγιση, τουλάχιστον όπως το γνωρίζουμε στην Ελλάδα και από πλευρά σου το βλέπεις, και η παραγωγή που γίνεται τηλεοπτικά για να βγει τέλος πάντων είτε στο ίντερνετ είτε στην τηλεόραση το αποτέλεσμα. Υπάρχει παραγωγή στην άλλη περίπτωση. Υπάρχει κόσμος πίσω από κάμερες, πίσω από τρυπόδια. Υπάρχει άλλος που πετάει τον drone, άλλος που κρατάει κάμερα. Υπάρχει μια σκηνοθετική ροή και ένα σενάριο. Στο motovlog γίνονται πιο ιδιωτικά, λίγο πιο αυθόρμητα και αυτό είναι που αρέσει τον κόσμο. Και το motovlog κερδίζει ακατάπαυστα εκατοντάδες χιλιάδες συνδρομητές και θεατές. Ναι, η συγκεκριμένη το έχει κάνει τύπου ιστορία της ζωής μου, ένα πράγμα. Αλλά είναι και κάτι το οποίο μου αρέσει γιατί. Είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να κάνω κι εγώ. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί και όλο αυτό θέλει ένα τεράστιο background από πίσω να γίνει έτσι. Αλλά παρακολουθώ τη συγκεκριμένη γιατί μου αρέσει και ο τρόπος και σκηνοθετικά που το παρουσιάζει ή το παρουσιάζουν ναι, όσοι είναι εκεί πέρα. Αλλά και το να βλέπω έναν άνθρωπο με την μοτοσυκλέτα του να ξεφεύγει από τα δεδομένα τα καθημερινά, να πει ότι θα ζήσω την περιπέτεια με τη μοτοσυκλέτα μου, θα κάνω αυτά τα πράγματα και θα τα έχω να τα θυμάμαι και θα ζήσω κι άλλα στο μέλλον. Η αλήθεια είναι, πάνω σε αυτό που λες, ότι έχω εντοπίσει ότι ο κάθε μοτοβλόγκερ, ο κάθε ιδιώτης τέλος πάντων, σίγουρα έχει τα δικά του ερεθίσματα. Και προσπαθεί να δώσει το δικό του τρόπο έκφρασης και παρουσίασης μέσα από τα δικά του ερεθίσματα και αυτά είναι πολυμορφικά. Βλέπω άλλες περιπτώσεις το βλέπουν πιο ρεπορταζιακά. Άλλες περιπτώσεις το βλέπουν πιο κοντά στην παρουσίαση του μοντέλου. Εν κινήσει και άλλοι εν δράση. Άλλοι πάλι το βλέπουν πιο πολύ παρουσιάζω το περιβάλλον στο οποίο κινούμε και αναφέρομαι σε αυτό ή ένα γεγονός. Άλλοι κάποιοι το πάνε παραπέρα, ξεφεύγουν και πέρα από το περιβάλλον παρουσιάζουν καταστάσεις αλλά που τις έχουν είτε προετοιμάσει είτε τις προσεγγίζουν και είναι λιγάκι πιο προσωποκεντρικές μέσα από πρόσωπα που παρουσιάζουμε σαν το motovlog. Συγκεκριμένα του Μπούσα ο γιος, τα λέμε τα πράγματα με το όνομά του όπως είναι. Έχει βγάλει περσόνες, μοιράζει καρτούλες, κάνει διάφορα κόλπα. Έτσι, είναι ας πούμε μια περίπτωση και έχει εκατοντάδες χιλιάδες views. Έχει ξεφύγει δηλαδή από το απλό motovlog και την προσέγγιση του moto. Και έχει πάει στην προσέγγιση μια γενικότερης κοινωνικής δικτύωσης. Υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που καθένας έχει το δικό του στυλ και περιμένουμε τους καινούριους μοτοβλόγκερ. Έχετε κάνει κάποια συνάντηση όλοι μαζί να αλλάξετε ιδέες, να συζητήσετε, να προβληματιστείτε? Κοίταξε, είχαμε κάνει μια συνάντηση, αν δεν κάνω λάθος, πέρυσι το καλοκαίρι. Το περασμένο καλοκαίρι ή το προπερασμένο. Από την αλήθεια, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά από εκεί και πέρα, ας πούμε, οι μοτοβλόγκερ που μαζευτήκαμε, πλέον το κάναμε σαν παρέα. Δηλαδή. Ναι, μεν στην πρώτη θέλαμε να γνωριστούμε μεταξύ μας, στην πρώτη συνάντηση, γιατί όλοι βλέπαμε ένα κράνος, τότε κανένας δεν έδειχνε το πρόσωπό του, τουλάχιστον δημόσια. Και θέλαμε απλά να γνωριστούμε από κοντά, να ανταλλάξουμε αυτές τις ιδέες που λες και εσύ, και να δούμε τι είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος έχουμε απέναντί μας. Υπάρχει μια κοινή κατεύθυνση. Κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή, ένας μέσος όρος σε μια κοινή κατεύθυνση υπάρχει. Δηλαδή, πάμε να αναβαθμίσουμε τον μοτοσυκλετισμό. Πάμε να μεταφέρουμε την ιδέα της ασφάλειας. Παράδειγμα. Ή απλά δεν έχει συζητηθεί τίποτα τέτοιο? Όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχει κοινή συνισταμένη σε όλα αυτά. Ο καθένας είναι ότι εγώ θέλω να κάνω αυτό, παρουσιάζω αυτό και απλά υπάρχουν κάποια κοινά στοιχεία μεταξύ μας. Ότι αυτό το κάνω εγώ και ο άλλος, εσύ κάνεις κάτι διαφορετικό που ταιριάζει περισσότερο με τον άλλον. Αλλά το να πεις ότι υπάρχει μια κοινή κατεύθυνση όλοι motovlog και να οδηγήσουμε το motovlog κάπου, δεν νομίζω ότι γίνεται αυτό. Θα βοηθούσε αυτό? Σίγουρα, όταν υπάρχουν πολλές ιδέες προς μία κατεύθυνση, πάντα βοηθάει, εννοείται. Πιστεύεις ότι είναι εφικτό στο πλαίσιο του ιδιώτη και της ελληνικής πραγματικότητας να βάλει μία κατεύθυνση πάνω στη δράση του και την επικοινωνία του, ή θα περιοριστεί και θα νιώσει ότι τελικά δεν κάνει αυτό που ήθελε και περιορίζεται από μία κατεύθυνση που μπορεί να είναι και κατευθυνόμενη τελικά? Αυτό το δεύτερο. Νομίζω ότι αυτό, δηλαδή αν του βάλεις ένα όριο και του πεις θα πρέπει να κάνεις αυτό και να δουλέψουμε πάνω σε αυτό, οι περισσότεροι μπορεί στην αρχή να πούμε με ναι, να το κάνουμε κλπ. Αλλά σιγά σιγά νομίζω ότι ένας θα πει ότι αυτό με περιορίζει, δεν θέλω να κάνω εγώ αυτό το κομμάτι, κάντε το εσείς, εγώ θα κάνω τα δικά μου. Okay. Μας λείπει συνεργασία, δηλαδή, με λίγα λόγια. Εντάξει, δεν είναι κακό από τη μία, γιατί υπάρχει αυθορμητισμός και στην Ελλάδα υπάρχει μια ελευθερία έκφρασης. Βέβαια, το έχουμε παρακάνει σε πολλές των περιπτώσεων. Αλλά η ελευθερία της έκφρασης είναι και λόγος για να ξεκινήσεις να κάνεις κάτι. Γιατί ίσως, άμα υπάρξει
μεταξύ πυρήνας και τα σχετικά δημιουργηθεί μέσα σε ένα έτσι κακός τίτλο, αλλά να το περιγράψω κάπως, θέλω, ένα μαγαζί το οποίο μπορεί κάποιοι νέοι vlogger που θα έρθουν να βλέπουν την ταμπέλα απ' έξω και να λένε ναι, αλλά τώρα εγώ ήθελα να το κάνω αλλιώς. Πώς θα πάω το να μπλέξω εκεί πέρα. Ίσως να κλείσει πόρτα δηλαδή του εισερχόμενου κοινού. Μα όμως νομίζω ότι το motovlog είναι περισσότερο είναι προσωπική έκφραση. Δηλαδή νομίζω ότι δύσκολα μπορείς να τους βάλεις όλους σε ένα συγκεκριμένο δρόμο. Δεν μου λες τώρα που τελειώνει η εκπομπή σιγά σιγά, σε ρωτήσω και μερικά άλλα πραγματάκια. Στο αντάμωμα πάνω στην Ελλάδα σκέφτεσαι να έρθεις? Το γνωρίζεις καταρχάς ότι έχουμε το τρίτο αντάμωμα φίλων μοτοσυκλέτα στην Ελλάδα Τρικάλων? Ναι, το γνωρίζω. Το γνωρίζεις. Πώς τη βλέπεις αυτή την εκδήλωση? Τι έχεις ακούσει από φίλους μοτοσυκλετιστές? Έχεις συζητηθεί αυτό? Ναι, και τουλάχιστον με φίλους που έχω στην Χαλκίδα και από εκεί είμαι. Τα παιδιά είναι σίγουρα σχεδόν ότι θα πάνε, γιατί είναι κάτι το οποίο όλοι το ζητάμε, να πηγαίνουμε σε τέτοιες εκδηλώσεις. Γνωρίζεις κόσμο, είναι πολύ ωραίο να βλέπεις όλα αυτά με τις μηχανές. Είμαστε ιδιαίτερη φάρα γενικότερα. Και πρέπει να πούμε ότι πίσω από το αντάμωμα φίλων μοτοσυκλέτα, στο τρίτο σε σειρά, υπάρχει κοινωνική προσέγγιση και κοινωνική βοήθεια σε αδύναμες κοινωνικές ομάδες μέσα από συλλόγους και οπωσδήποτε η αναβάθμιση ορεινών περιοχών που είναι στο περιθώριο, όχι εσκεμμένα, αλλά λόγω των καιρικών συνθήκων και της θάλασσας και των πολλών παραλίων που έχουμε στην Ελλάδα και δεν έχουν την αρμόζουσα οικονομική ανάπτυξη και βοήθεια από ένα κόσμο που θα μπορούσε να δώσει κάτι. Και αυτοί είμαστε εμείς οι μοτοσυκλετιστές. Γιατί θέλουμε δροσιά, ρε φίλε. Έτσι. Θέλουμε δροσιά. Είδες πόσο γρήγορα πέρασε ο χρόνος? Το φανταζόσου ότι θα τελειώσει τόσο γρήγορα, ε? Όχι, όχι. Περίμενες... Από την αλήθεια, όχι. Είχαμε να πούμε και άλλα πράγματα. Όλο και κάτι. Όλο και κάτι θα λέγαμε εμείς. Όλο και κάτι θα λέγαμε. Εγώ θέλω να σου πω σε αυτό το σημείο ότι είναι ανοιχτή εκπομπή για τον οποιονδήποτε μοτοβλόγγερ, τον οποιονδήποτε γράφει, τον οποιονδήποτε φωτογραφίζει και αγαπάει και θέλει να επικοινωνεί στην ιδέα της μοτοσυκλέτας. Εδώ στην ιδέα της μοτοσυκλέτας, στην Ερτόπεν, μπορούν να μιλήσουν όλοι, να μιλήσουμε και να συζητήσουμε για τα πάντα. Και σε αυτό το σημείο θέλω να σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Δημήτρη, Κούκος Ράιντερ, που ήσουν μαζί μας. Ανταλλάξαμε ιδέες. Και εγώ σε ευχαριστώ πάρα πολύ, με κάλεσες. Και θα ελπίζω κάποια στιγμή να μου δοθεί ευκαιρία να μιλήσω και με άλλους μοτοβλόγγερ, με άλλους ανθρώπους που αγαπάνε τη μοτοσυκλέτα και επικοινωνούν την ιδέα του μοτοσυκλετισμού ιδιωτικά και προσωπικά. Και αυτό είναι το σημαντικότερο από όλα. Εμείς ραντεβού την επόμενη εβδομάδα. Μέχρι τότε, να φοράτε το αντιλιακό σας, να φοράτε τα γυαλιά ηλίου, πάνω από αυτά το κράνο σας, τα γάντια μοτοσυκλέτας και ποτέ να μην οδηγάτε με βερμούδες και σορτσάκια. Να προσέχετε τον εαυτό σας. Και μιας και τελειώσαμε, Δημήτρη, να πούμε ότι από τη Χαλκίδα, εκτός από τον Κούκο, είναι και ο μεγάλος συνθέτης Σκαλκώτας. Τον ήξερες, τον γνωρίζεις? Ναι, βέβαια. Ναι. Βέβαια. Οπότε νομίζω ότι το καλύτερο κομμάτι είναι από Σκαλκώτα για να κλείσουμε αυτή την τόσο όμορφη ραδιοφωνική εκπομπή. Να είστε όλοι καλά. Ραντεβού την ίδια μέρα και την ίδια ώρα την επόμενη εβδομάδα στον αέρα της μοτοσυκλέτας.